Αυτή είναι η πρώτη της παραγγελία από το Lion Kids και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια στο τέλος αν πιστεύετε ότι θα κάνει και δεύτερη. Η αγαπημένη μου ευτυχία από την Καρδίτσα έκανε την πρώτη της παραγγελία από το Lion Kids, με παρακολουθεί καιρό εδώ στα social media. Και τώρα που ο αδερφός της ήθελε να κάνει ένα δώρο για το Πάσχα στην κορούλα της, του λέει μισό λεπτό, ξέρω από που θα της κάνεις δωράκι. Μπήκαν λοιπόν στο Lion Kids και θέλετε να σας δείξω τι διάλεξαν για την κορούλα της ευτυχίας. Μα τι άλλο, φυσικά Λέλη Κέλλη παιδιλάκια. Σε αυτό το υπερτέλειο ροζ glitter χρωματάκι έχει και αυτή την πολύ ιδιαίτερη λεπτομέρεια εδώ μπροστά με το ουράνιο τόξο γεμάτο στρασάκια. Αυτό λοιπόν το παιδιλάκι είναι το δωράκι του θείου με πάρα πολύ αγάπη για την ανιψούλα του. Πάμε να σας δείξω ποια είναι τα δικά μου τα δωράκια για τη μικρή. Εγώ εννοείται θα της βάλω δωράκια Λέλη Κέλλη για να ξετρελαθεί. Θα της βάλω μια φανταστική στέκα με μπαλαρίνα, αλλά και ένα βραχιολάκι πάρα πολύ καλοκαιρινό που θα το συνδυάσει σίγουρα με τα παιδιλάκια που της διάλεξε ο θείος της και η μανούλα της. Και τώρα θέλω να μου γράψετε στα σχόλια που σας τα έδειξα όλα ό,τι έχουν επιλέξει. Αυτή σας θυμίζω είναι η πρώτη τους παραγγελία. Πιστεύετε ότι θα κάνουν και δεύτερη? Γράψτε μου στα σχόλια ναι ή όχι. Ευχαριστώ πολύ!